Καλά, μωρό μου, έχω κατεβάσει ταινιάρα για το βράδυ. Ποια, αγάπη μου? Το Gravity. Σάντρα Μπούλοκ και Τζορτζ Κλούνεϊ χαμένοι στο διάστημα από τα χεράκια του Αλφόνσο Κουαρών. Την έχεις δει, μωρό μου? Όχι, δεν την έχω δει. Αγάπη μου, μαζί την είδαμε. Στο σινεμά κιόλας με την Νατάσα και το Θανάση. Εσείς μπορεί να την είδατε, εγώ δεν είμαι μαζί σας. Τώρα γιατί επιμένεις? Γιατί σου λέω δεν την έχω δει. Καλά, άμα είναι να ξεχνάς από τώρα. Βάσο, με τρελαίνεις. Δεν θυμάμαι τι ταινίες έχω δει. Μάλλον γιατί αυτή την έχουμε δει με το Θανάση και την Νατάσα. Και μάλιστα τα πήρε όταν πέθανε ο Τζορτζ Κλούνεϊ. Πεθαίνει ο Τζορτζ Κλούνεϊ? Γιατί μου το είπες αυτό, ρε Βάσο? Συγγνώμη κιόλας που έχω καλή μνήμη. Σε αντίθεση με σένα. Μου το χάλασες. Αφού σου είπα δεν την έχω δει. Ούτε εγώ την έχω δει και ούτε θέλω κιόλας. Επιτέλους! Ηλία, Ηλία, κοίτα! Τι έπαθες, Κοίτα, τα κατάφερα! Μου πέτυχε το γλυκό! Ωραία, κι εγώ γλυκοκοιμόμουν όμως, άντε. Κοίτα, Ηλία μου, κοίτα! Δεν είναι τέλειο, τα κατάφερα επιτέλους. 10 φορές προσπάθησα και όλο μου γκρεμιζότανε. Γλυκό το λες εσύ αυτό. Αυτό είναι τυφλανάχη γέφυρα του Καλατράβα. Αρχιτεκτονική μελέτη χρειάζεται για να σταθεί, κόρτσι μου. Στην τηλεόραση το φτιάχνανε πολύ εύκολα, δεν ξέρω πώς το καταφέρνανε. Μούφα εύκολα το φτιάχνανε. Επίτηδες το κάνω για να το φτιάχνεις, να το ξαναφτιάχνεις, για να αγοράσεις υλικά. Για τους χορηγούς σου δουλεύουν αυτοί. Εγώ πάντως το κατάφερα, δεν είναι τέλειο. Ναι, για αφηρημένη τέχνη μια χαρά είναι απ' έξω. Από μέσα τι έχει? Από μέσα έχει άσπρη σοκολάτα, έχει μπισκότα, έχει αμύγδαλα καραμελωμένα, έχει κακάο και έχει και βύσσινο σιρόπι. Υπογλυκαιμία με πιάσα. Αγάπη, κόψε ένα κομμάτι και φέρτο, έλα. Δεν πας καλά που θα το κόψω. Τι το φτιάξεις για να το κοιτάμε? Λέω τόσο κόπο έκανα, θέλω να το καμαρώσω λιγάκι πρώτα. Να περάσουν κανένα 2 μέρες, να το βλέπω και μετά το τρώμε. Ξύπναμε σε κάνα 2 μέρες και εμένα. Δεν ξέρω αν θα καταφέρω να το φτιάξω. Μπορεί να χρειαστεί να αγοράσουμε καινούριο μίξερ. Δεν πάμε καλά. Δεν πάμε καθόλου καλά, δηλαδή. Ποιο είναι το ζητούμενο? Να οδηγηθούμε σε οικονομική εξαθλίωση? Θα οδηγηθούμε σε οικονομική εξαθλίωση επειδή θα αγοράσουμε καινούριο μίξερ? Μινά, λέω να μην πάρω αυτό που είναι από ατόφιο χρυσάφι, να πάρω τίποτα άλλο πιο απλό. Τι λες? Εσύ τι λες? Από πότε μου γίνεις τόσο καρμύρης? Καρμύρης εγώ? Γιατί? Τι γιατί, εσύ τα λες και με αγανάκτηση. Και τι θες να τα πω, με αγαλίαση? Δηλαδή, εσύ επικροτείς αυτό που πάνε να κάνουν εδώ αυτοί οι αγύρτες? Ποιοι αγύρτες, παιδί μου? Για ποιους λες, τι έπαθες? Εγώ για το μίξερ μιλάω. Εντάξει, εγώ λέω για αυτούς εδώ τους τζερεμέδες που ενδέχεται, λέει, να μειωθούν κι άλλο οι συντάξεις των τραπεζικών υπαλλήλων. Λέει, ενδέχεται επιλέξει? Ναι. Τότε πες πως έχει ήδη γίνει. Αυτό λέω κι εγώ. Εντάξει, βέβαια, βγήκε ο κυβερνητικός εκπρόσωπος και το διέψευσε, λέει. Άμα το διέψευσε και ο κυβερνητικός εκπρόσωπος είναι απολύτως σίγουρο. Ελπίζω να τα καταφέρω, να το φτιάξω το μίξερ, να μην χρειαστούμε άλλο. Βάσο! Βασούλα! Πέρναγα από αυτό το γυμναστήριο που άνοιξε στη γωνία. Το έχεις προσέξει? Καλά, μιλάμε, έχει φοβερή προσφορά, 1+1. Άμα πας μαζί με άλλο ένα άτομο, ο ένας δεν πληρώνει. Τέλειο. Και μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις. Power plate, yoga, πιλάτες, λέει εδώ. Ψήνεσαι? Surprise! Τι μαγείο είναι αυτό? Ένα καινούργιο που πήρε και είπα να το δοκιμάσω. Πώς σου φαίνομαι?
Έλα να σου δείξω πώς μου φαίνεσαι. Παιδί μου, γοργόνα μου εσύ. Γοργόνα μου. Σ' αρέσει η εκπληξούλα μου? Μ' αρέσει πάρα πολύ και θα την αξιοποιήσω μόλις μου πεις ναι για το γυμναστήριο. Έλα μωρέ Χάρη, το γυμναστήριο. Έλα ρε Βάσο, ένα συν ένα. Αυτό είναι το μυστικό του γυμναστηρίου, να πηγαίνεις μαζί με κάποιον άλλον για να σε παρακινεί. Άμα πηγαίνεις μόνος του, δεν ευχαριστιέσαι το ίδιο. Ρε Χάρη, τώρα σοβαρά. Σου φαίνεται να χρειάζομαι εγώ γυμναστήριο? Σοβαρά, όχι. Αλλά δεν είναι εκεί το θέμα, ρε Βάσο, δεν είναι εκεί το θέμα. Το γυμναστήριο είναι τρόπος ζωής. Δεν πηγαίνουμε μόνο και μόνο για να δείχνουμε τις κορμάρες μας στην παραλία. Εμένα είπες κορμάρα. Αλλά τώρα να σου πω και εσένα. Να μου πεις ναι για το γυμναστήριο, έλα. Θα χάσουμε την προσφορά. Να τη χάσουμε, ρε Χάρη. Εγώ δεν πάω γυμναστήριο, αν θες να πας μόνος σου. Μόνος μου δεν με συμφέρει, ρε Βάσο. Ενώ άμα πάμε μαζί θα έχει πολύ πλάκα, θα το δεις. Χάρη, αν συνεχίσεις έτσι θα πάω να ντυθώ και θα κάνεις και κάτι άλλο μόνος σου. Πώς ξεκουμπώνω το μαγιουδάκι, πώς. Λιά, ξύπνα καλέ, βράδιασε. Έλα καλέ. Να σε ορμόνω. Άμα σ' αφήσω θα βρικολακιάσει το βράδυ ρε Ηλιά. Τι έχεις πάθει, είσαι άρρωστος? Έχω κουραστεί πολύ με δουλειά. 2 μήνες τώρα με τις δηλώσεις. Τα έχω δει όλα, αφού κοιμάμαι και βλέπω νούμερα στον ύπνο μου. Βλέπεις νούμερα στον ύπνο σου, τι νούμερα βλέπεις δηλαδή? Ξέρω εγώ, στροφογυρνάνε μπροστά στα μάτια μου κάτι 9, 4. 9 και 4. Άλλο είδες άλλο? Δεν θυμάμαι τώρα, άσε με. Όχι, άσε με, περίμενε, δεν μπορεί να είναι τυχαίο. Αυτό ξύπνα, έλα. Αυτό λέμε, δεν είναι τυχαίο. Έχω λιώσει στη δουλειά, αυτό λέμε. Άσε με. Ηλιά μου, αυτή τη δουλειά την κάνεις πάρα πολλά χρόνια τώρα, αλλά πρώτη φορά βλέπεις νούμερα στον ύπνο σου. Για ξύπνα. Ωραία, και τι σημαίνει αυτό τώρα, άσε μου. Σημαίνει ότι πρέπει να το εκμεταλλευτούμε. Ότι πρέπει να παίξουμε κάτι, ένα τυχερό παιχνίδι, κάτι. Είναι τυχερή μέρα σήμερα. Ποιος μωρέ το λέω ότι είναι τυχερή μέρα, το οροσκόπιο σου? Όχι, σήμερα μου πέτυχε το γλυκό, τα κατάφερα. Άρα είναι σημάδι αυτό, ξύπνα. Σταμάτα να με σπρώμψω, να μου αφήσει και εμένα να κάνει σημάδι. Άντε. Όχι, μας μωρέ ευαισθητούλη που θα σου αφήσω σημάδι. Έλα, ξύπνα, έλα ρε, ξύπνα. Πες μου, τι έχει να παίξουμε σήμερα, έλα. Πότε σήμερα? Ναι. Τίποτα. Ωραία, να παίξουμε κάτι για αύριο. Τι έχει αύριο? Αύριο έχει λαχείο. Να πάρουμε λαχείο, μπράβο. Αλλά πρέπει να θυμηθείς τα νούμερα. Ρε Μαρίνα, άμα θες λαχείο πήγαινε αγόρασε, κορίτσι μου. Πήγαινε, σε πάσε. Θα πάω να αγοράσω, αλλά πρέπει να θυμηθείς τα νούμερα. Τι να πάρω, κατάλαβες? Άσε με, μάνα, μην μου το κάνεις, σε παρακαλώ. Άσε με λίγο. Ξύπνα και θα σου δώσω από το γλυκό που έφτιαξα. Και τον Καλατράβα. Αμέ. Θα μου δώσεις? Βεβαίως. Που έχει μέσα άσπρη σοκολάτα και καραμελωμένα μίγδαλα και κακάο και μπισκότα και βύσσινο σιρόπι. Ναι, ξύπνησα, φέρ' το, ξύπνησα. Θα στο φέρω, αλλά πες θυμίσου πρώτα τα νούμερα. Είχε 9, ναι. ένα 4 και ήταν και ένα... αλλά ήταν 3, αλλά αφού βλέπεις δεν λειτουργεί η μηχανή. Φέρ' το γλυκό, θέλει ζάχαρη. Αμάρα λιχούδι, θα σου φέρω, εντάξει. Αλλά θα σου κόψω από την ακρούλα λιγάκι, γιατί δεν θέλω να μου διαλυθεί ακόμα, εντάξει. Να αλλάξουμε, Παραπάνω από σίγουρο, αφού το πάνε και στο δελτίο. Ρε τους μπαγλαμάδες. Θα ήθελα πάρα πολύ να μπορούσα να πω σε έναν από όλους αυτούς τους φωστήρες έτσι να ανταλλάξουμε την οικονομική μας κατάσταση. Για 2 μήνες. Θα δεχόταν? Να του δώσω την κουτσουρεμένη μου σύνταξη και να μου δώσει το μισθό του. Ναι. Τρέχοντας θα ερχόταν, παρακαλώντας. Και δεν σου βάζω τις μίζες και τα εξτραδάκια που τσεπώνουν, μόνο το μισθό τους. Πάντως λένε αυτή η μείωση δεν θα εφαρμοστεί αμέσως. Θα εξεταστούν, λέει, πρώτα κάποιες παράμετροι και θα δούμε. Κολοκύθια στο πάτερο. Σαλαμοποίηση. Τι πράγμα? Είχα διαβάσει κάποια στιγμή τις 10 τεχνικές χειραγώγησης της κοινής γνώμης. Αυτό το θα γίνει, αλλά δεν θα γίνει τώρα, θα γίνει αργότερα, λέγεται σαλαμοποίηση. Είναι η στρατηγική της αναβολής. Τι στρατηγική και σαχλαμάρες, άμα είναι να γίνει κάτι, τι τώρα, τι αργότερα. Και όμως, για να γίνει αποδεκτή μία απόφαση που δεν αρέσει στον κόσμο, ναι μεν σου λένε ότι είναι οδυνηρή, αλλά αναγκαία, και μετά σου λένε ότι δεν θα στην επιβάλλω τώρα. Ναι, είπανε ότι θα την επιβάλλουν σε κανένα εξάμηνο.
μπράβο. Γιατί πολύ πιο εύκολα αποδέχεσαι μία μελλοντική θυσία από μία άμεση. Ίσως επειδή είμαστε και λίγο μπούες και πιστεύουμε ότι αύριο θα γίνουν καλύτερα τα πράγματα. Ακριβώς. Εκεί στηρίζεται και η στρατηγική της αναβολής. Γιατί μέχρι να γίνει εξοικειώνεσαι εσύ με την ιδέα της αλλαγής και όταν σου κάτσει το σβέρκο την αποδέχεσαι μυρολατρικά. Κάποτε πίστευα ότι είμαστε μεσαία τάξη και τώρα έγινα ένας χαμηλοσυνταξιούχος. Ποια μεσαία τάξη, βρε μηνά μου. Σήμερα απλώς οι πολύ πλούσιοι γίνανε ακόμα πλουσιότεροι, η μεσαία τάξη σχεδόν εξαφανίστηκε και οι περισσότεροι Έλληνες γίναμε νεόπτωχοι. Το είχε πει αυτό ο Χάρη Κλίν τη δεκαετία του 80. Μετά τους νεόπλουτους θα έχουμε τους νεόπτωχους. Και γελούσαμε τότε. Έλαντε, αλλά κανένας δεν αντιδράει. Ορίστε, σου είπαν ότι θα σου ξαναμειώσουν τη σύνταξη. Τι κάνεις? Τι κάνω, τους καταργέμαι. Να πάθουν αυτά που μου κάνουν τα καθήκια. Τώρα μάλιστα τους κατέστρεψες. Και τι να κάνω, ρε Βούλα, να πάρω μια καραμπίνα να μπω στη Βουλή και όποιον πάρει ο Χάρος. Καλά, δεν είπαμε να φτάσεις και μέχρι εκεί. Έχει και κανένα δυο καλούς εκεί μέσα. Αλλά σιγά βρε μήνα, μην το έκανες κιόλας. Αγανακτισμένος είμαι, δεν είμαι δολοφόνος. Και αγανακτισμένος θα μείνεις, μηνά μου, όσο δεν λες να κουνηθείς από αυτή την πολυθρόνα. Δεν πρόκειται να αλλάξεις και τίποτα. Ορίστε, κουνήθηκα και σηκώθηκα. Τι έγινε? Πώς άλλαξε ο κόσμος, αγνώριστος έγινε. Δεν λύνονται δια μαγείας τα προβλήματα. Ο Καζαντζάκης έλεγε ότι μόνος του ο καθένας έχει την ευθύνη να αλλάξει τον κόσμο. Εσύ είπες για την πολυθρόνα. Όταν λέω να σηκωθείς, εννοώ να κινητοποιηθείς, να κάνεις κάτι. Ορίστε, μεθαύριο θα κατέβουν σε πορεία οι συνταξιούχοι για τη νέα μείωση. Θα πας? Στην πορεία? Τι ρωτάω, αφού ξέρω την απάντηση. Χαίρομαι που την ξέρεις. Εννοείται ότι θα πάω. Θα πας? Ας το καλό. Γιατί τόση έκπληξη? Εγώ. Δεν με έχεις συνηθίσει σε τέτοια πράγματα. Μπράβο, μηνά μου. Αν δεν με ξέρεις καλά φαίνεται. Όχι μόνο θα κατεβώ στην πορεία, αλλά θα πάω και στην πρώτη γραμμή. Μπροστάρης. Πιτζάμες. Πιτζάμες. Πότε θα ξαναβάλεις το μαγιοδάκι σου? Σε καλό έμαθα μου φαίνεται. Ήτανε πολύ ωραία έκπληξη. Θα την ξανακάνεις? Γιατί να την ξανακάνω εγώ, Χάρη? Δεν θα είσαι εσύ. Πάλε τη Σακύρα. Εννοώ γιατί μου πετάς το μπαλάκι. Εγώ σου κάνω συνέχεια εκπλήξεις και εσύ δεν μου κάνεις ποτέ. Εγώ δεν σου κάνω εκπλήξεις. Το γυμναστήριο τι είναι? Ξέρεις γιατί έκπληξη μιλάω, Χάρη? Να γυρίσω κι εγώ μια μέρα και να βρω κεριά να μένω στο σαλόνι, στρωμένα ροδοπέταλα στο πάτωμα, τα οποία θα οδηγούν στην μπανιέρα και εκεί θα με περιμένεις εσύ με αφρούς και σαμπάνια. Και να καίνε τα κεριά μόνο τους χωρίς επίβλεψη. Να πάρουμε καμιά φωτιά. Γιατί μου το χαλάς τώρα, ρε Χάρη? Σιγά μην κάνω και τον Κωνσταντάνα, ρε Βάσο. Λουλούδια θα σου στρώσω, φυλάκια θα σου δώσω, για να έρθω να σου πω με ένα μικρό σκοπό. Ότι είσαι τελείως ηλίθιος και δεν έχεις ιδέα τι θέλει μια γυναίκα. Τι θέλει μια γυναίκα? Μια σχέση, Χάρη, χρειάζεται εκπλήξεις για να κρατιέται αναμένη η φλόγα. Άμα είναι να ασχολούμαστε από τώρα με τη φλόγα, καήκαμε. Σε 3-4 χρόνια τι θα κάνουμε? Χάρη, ένα ζευγάρι χρειάζεται αλλαγές. Χρειάζεται να κάνουν πράγματα μαζί. Α, στα λόγια μου έρχεσαι. Πάμε γυμναστήριο. Άιντε πάλι. Έλα, βρε αγάπη μου, είναι πολύ ωραία αλλαγή και θα είμαστε και μαζί. Και η έκπληξη που είναι? Δεν έχει έκπληξη το γυμναστήριο. Πας τη μια μέρα, σηκώνεις 25 κιλά. Πας την επόμενη 45. Τη μια μέρα κάνεις 15 κιλιακούς, πας την επόμενη 16. Χάρη, είναι τεράστια η έκπληξη, δεν νομίζω ότι μπορώ να την αντέξω. Α, το βάζω, δεν πειράζει. Θα πάω μόνος μου. Πάλι καλά που το κατάλαβες. Θα πάω μόνος μου να κάνω εγώ εκεί πέρα 2.500-3.500 κιλιακούς. Και να βλέπουν τα κοριτσάκια, να μου πιάνουν την κουβέντα. Άμα είναι να σου πιάνουν μόνο την κουβέντα, δεν έχω πρόβλημα. Δεν θα μου πιάνε μόνο την κουβέντα, Βάσο. Τι άλλο θα σου πιάνουνε? Έλα, ρε αγάπη μου, πάμε μαζί. Μόνο μία φορά. Ίσα ίσα για να πάρω την προσφορά. Και για να μην με ενοχλούν οι εκατοντάδες θαυμάστριές μου. Μία φορά. Μία φορά. Και να δεις που θα σ' αρέσει. Είπα μία. Οπ. Τι έγινε, ντύθηκες, που θα πας? Με πήρε ο Αργύρης και θα πάω να δω το μάτς μαζί του. Αμπά, μόλις σε πήρε ο Αργύρης, σου πέρασε και η νύστα, σου πέρασε και κούρα, σου πέρασαν όλα. Όχι, αγάπη μου, το γλυκό σου φταίει, με γέμισε ενέργεια. Τι γλυκό είναι αυτό, καμάρι μου. Άστα αυτά. Έφαγες κι άλλο? Λίγο ακόμα έφαγα, ρε παιδάκι μου. Πολύ λίγο. Ας το γλυκό τώρα. Για πες, τι έγινε με το λαχείο, τα βρήκες τα νούμερα που είδα? Φύγω. Γιατί? Για φύγω. Πού να πάω, παιδάκι? Για φύγω. Γιατί να φύγω? Για πάμε.
Γιατί μου το διέλυσες, ρε Ηλία? Δεν φταίω εγώ, αγάπη μου. Εγώ μια κουταλίτσα πήρα και κατέρευσε ο Καλατράβας. Τι κουταλίτσα, ρε Ηλία, και γιατί να την πάρεις? Δεν σου φτάσε αυτό που φαγες. Όχι, γιατί είναι απίστευτο γλυκό, είναι μοναδικό. Δηλαδή δεν υπάρχει. Δηλαδή, έχεις φοβερό ταλέντο στη ζαχαροπλαστική. Ας τα σάπια, Ηλία. Ας τα σάπια και σιγά μην πες μια κουταλίτσα. Εδώ λείπει το μισό. Έφυγε από εκεί, πήγε εδώ. Να το. Ναι, γιατί λέω γκρεμίστηκε που γκρεμίστηκε, δεν παίρνω 2 κουταλίτσες ακόμα. Τι κουταλίτσες? Τη σούπας με την κουτάλα. Πού είναι η κουτάλα? Την έπλυνα. Γελάς. Κοίτα χάλια. Δεν πρόλαβα να το δω, να το καμαρώσω, ρε Ηλία. Έλα, εντάξει, άσε τώρα το γλυκό. Λέγε με το λαχείο τι έγινε, το βρήκες? Το βρήκα. Πήγα σε 6 πρακτορία και βρήκα όλα τα νούμερα που είδες στον ύπνο σου. Ωραία, πού το φέρνω το δω. Όχι, δεν το φέρνω. Και άμα κερδίσω, δεν πρόκειται να σου δώσω μία. Αμάρε Μαρίνα, πώς κάνεις έτσι για ένα γλυκό, δηλαδή, αφού έτσι κι αλλιώς θα το τρώγαμε, δηλαδή. Ναι, ρε Ηλία, αλλά σου είπα ότι θέλω να το καμαρώσω πρώτα. Τόσο κόπο έκανα. Και εσύ με αγνόησες όπως πάντα. Όπως πάντα. Και να μην ψάξεις να το βρεις στο λαχείο, γιατί θα το κρύψω πάρα πολύ καλά. Σιγά μην κάτσω να ψάξω το λαχείο. Και σιγά μην κερδίσει, επειδή εσύ έχεις φάει κόλλημα όπως πάντα. Άντε, μπράβο. Μην κλείσουμε στις 10, άντε. Γεια. Είμαι καλή. Είμαι καλή, είμαι καλή. Είμαι καλή, γι' αυτό. Είμαι καλή. Είμαι καλή, θα γίνω και πλούσια. Πλούσια και καλή. Άλλος άνθρωπος ξύπνησα σήμερα. Και εγώ τολμώ να πω ότι ξύπνησα με πολύ ωραία διάθεση. Βουλίτσα. Ναι. Γιατί δεν το κάνουμε λίγο πιο συχνά? Ποιο? Το χτεσινό βραδινό? Εμένα ρωτάς? Ποιο να ρωτήσω, το Φατιλόπουλο ή τον Αντώνη το Χασάπη? Τον Όντα τον Περιφτερά. Εσένα βέβαια, μηνά μου. Αφού δική σου ήταν η πρωτοβουλία. Δεν μου λες, γιατί δεν σε πιάνει λίγο πιο συχνά αυτό το ξεσηκωτικό που σε έπιασε χθες? Γιατί από πότε έχεις να μου πεις κάτι που να με ξεσηκώσει? Τι είπα δηλαδή? Όχι, ρωτάω να το ξέρω για την άλλη φορά, καταλαβαίνεις. Ότι θα πας στην πορεία διαμαρτυρίας. Ότι θα κατέβεις στο συλλαλητήριο και μάλιστα μπροστάρεις. Και? Τι και? Οι επαναστατικές φράσεις είναι αφροδισιακές. Δηλαδή είναι αφροδισιακή η φράση «Θα κατέβω στο Σύνταγμα στην πορεία των συνταξιούχων». Αμά βρε Μινά! Πώς καταφέρεις και τα υποβαθμίζεις όλα? Α, έτσι όπως το λες βέβαια όχι. Το αντίθετο μάλιστα. Τότε. Τότε έχουν δίκιο αυτοί που λένε ότι οι άντρες κατάγεστε από άλλο πλανήτη. Ποιο πλανήτη δηλαδή? Δεν ξέρω ποιο πλανήτη, πάντως κάποιον που έχει πολύ λιγότερο οξυγόνο. Γιατί ο εγκέφαλός σας πολυτουργεί. Βουλά, κάνε μας τη χάρη τώρα. Το πας φυρί για καυγά? Όχι βέβαια. Αν και οι καυγάδες είναι αφροδισιακοί. Το ξέρεις ότι τα ζευγάρια που μαλώνουν συχνά και έντονα κάνουν και πιο συχνά σεξ. Μεταξύ τους? Τώρα είναι ερώτηση αυτή που μου κάνεις. Αλήθεια, ρωτάω γιατί άμα η άλλη σου σπάει τα νεύρα, ανοίγεις την πόρτα, τη βροντάς πίσω και φεύγεις. Δεν πά να το κάνεις μαζί της? Ξενέρωτος γεννήθηκες, ξενέρωτος θα πεθάνεις. Αμά ρε Βούλα, αμά δηλαδή. Δεν μου λες, μήπως προσπαθείς να μας κάνεις να καυγαδίσουμε? Surprise. Με συγχωρείτε 2 λεπτά. Τι κάνεις εκεί, παιδάκι μου? Ήθελα να σου κάνω έκπληξη. Και δεν μπορείς να μου το πεις πρώτα? Τι να κάνω, σου στείλω SMS. Αύριο θα σε εκπλήξω. Χαρή, έξω είναι η διαχειρίστρια και περιμένει να της πληρώσουμε τα κοινόχρηστα. Α, να της πω μια καλησπέρα. Με είδε. Πριν ή μετά το εγκεφαλικό? Τι θα σκέφτεται τώρα για μας? Θα πάει, θα το πεις όλη την πολυκατοικία. Όχι, θα της εξηγήσω εγώ τώρα, περίμενα. Χαρή, τραβαντή σου! Να την πληρώνει να φεύγει. Κι αν με είδε?
Και ας είδε τι θες τώρα, να τη φωνάξουμε μέσα γιατρείο. Άδικα ψάχνεις. Αργότερα θα γίνει κλήρωση του λαχείου. Πόσες ώρες πρέπει να περιμένω? Δεν θα περιμένεις, θα περιμένουμε γιατί πήρα κι εγώ λαχείο. Πήρες κι εσύ πότε? Χτες που γύριζα από τον Αργύρι, μου χτύπησε το τζάμι του αυτοκινήτου ένας λαχιοπόλης. Είδες που σου λέω η τύχη μας τριγυρίζει γύρω-γύρω. Καλά, τώρα δεν ξέρω, αλλά εγώ καλού κακού πήρα ένα. Πού το, για φέρτε το εδώ. Δεν στο δείχνω. Έλα, φέρτε να σου δείξω κι εγώ το δικό μου. Να μου το έδειχνες χτες, αλλά χτες ήσουν αθυμωμένη. Εντάξει, μου πέρασε ο θυμός τώρα. Άντε, φέρτε να το δω. Σαν τηλεπαιχνίδι κάνεις. Καλά κάνω. Το λαχείο δεν στο δείχνω όμως. Να μάθεις να κρατάς μούτρα για τον Καλατράβα. Πες μου τουλάχιστον το λίγοντα. Εγώ το πήρα στο 3. Εγώ πάλι. Δεν σου λέω, θα το δούμε το απόγευμα στην κλήρωση. Θα με φάει αγωνία μέχρι τότε. Γιατί αγωνία, μανάρι μου? Εσύ δεν ήσουν σίγουρη θα κερδίσουμε? Και τώρα σίγουρη είμαι, αλλά θέλω να το δω και γραμμένο. Πάντως, κοίτα, μην έχεις μεγάλες προσδοκίες. Ξέρεις πόσες πιθανότητες υπάρχουν για να πιάσεις τον πρώτο αριθμό λαχείου? Απειροελάχιστες. Μπορεί, αλλά κάποιος θα κερδίσει. Γιατί να μην είμαστε εμείς αυτή τη φορά? Αποκλείεται? Δεν αποκλείεται, αλλά δεν είναι και πιθανό. Όχι, στο λέω, μην απογοητευτείς. Δεν πρόκειται να απογοητευτώ, εδώ είναι φωσφανάρι, ρε Ηλία. Πόσες φορές σου χτυπήσει το τζάμι λαχιοπόλης? Η τύχη μας χτυπάει και την πόρτα. Η Αντριάννα μας χτυπάει την πόρτα. Έχουμε γενική καθαριότητα σήμερα, οπότε θα ξεχαστώ μέχρι να γίνει κλήρωση. Βούλα! Βούλα! Θα με πνίξεις, Βρεμινά! Τι φωνάζεις? Τι είναι αυτό? Δεν βλέπεις τι είναι? Πώς σου φαίνεται? Καλό? Καλό ως τι? Ως καλλιγραφία? Ως σύνθημα. Είναι το πλακάτ που θα πάρουμε μαζί μας στην πορεία. Ναι, είναι και η πορεία. Πες μου τώρα ότι το μετάνιωσες. Ο λόγος του Μινά είναι συμβόλαιο, αλλά πλακάτ μακάτ εγώ δεν κρατάω. Καλά, δεν πειράζει, θα την κρατάω εγώ. Εσύ θα κρατάς την κόρνα. Τι πια? Αυτή. Ρε Βούλα, τα έχεις παίξει τελείως. Τι είναι αυτό το μαραφέτη? Το ξέχασε ο Λεωνίδας μια φορά που έπαιζε ο Ηρακλής με τον Ολυμπιακό στο γήπεδο Καραϊσκάκη. Ναι, αλλά τώρα δεν μιλάμε για ποδόσφαιρο, μιλάμε για διαδήλωση συνταξιούχων. Ίσα θα δείξουμε ότι είμαστε εναργείς και ετοιμοπόλεμοι. Κάνοντας θόρυβο. Και κάνοντας θόρυβο. Βούλα, εσύ έχεις άγριες διαθέσεις και εγώ δεν έχω καμία διάθεση να δω να σε μαζεύουνε με κανένα φορείο. Καλά, άμα δεν μας προκαλέσουν δεν θα κάνω τίποτα. Δηλαδή, άμα μας προκαλέσουνε, τι έχεις σκοπό να κάνεις? Δεν ξέρω. Θα αυτοσχεδιάσω. Λοιπόν, ακού, το σκεφτόμουν όλη τη μέρα και τώρα το αποφάσισα. Και δεν σηκώνω καμία αντίρρηση. Εσύ δεν θα έρθεις στην πορεία. Γιατί? Γιατί είσαι επικίνδυνη και για σένα και για όλους τους άλλους. Αφού θα είμαστε μαζί, θα με προσέξεις εσύ. Σιγά μη σε κάνω ζάφτη. Τι θες τώρα δηλαδή, να με μπλέξει καμιά φασαρία, να φάω καμιά κατραπακιά στο κεφάλι και να γεμίσουν τα ντουβάρια της δραπετσόνας ο Μινάς Στρατέλης ζει? Και δεν χαίρεσαι! Θα γίνεις λαϊκός ήρωας! Να χαρώ εγώ που θα βλέπω τα ραδίκια ανάποδα. Έτσι το εννοείς. Βέβαια, τι έχεις δει να το γράφουνε για κάνα ζωντανό? Άμα δεις το σύνθημα «Ο τάδε ζει», να είσαι σίγουροι ότι το μόνο που δεν κάνει είναι αυτό. Ναι, αλλά ζει στις ψυχές και στις μνήμες. Παλής ξεκίνημα, νέοι αγώνες. Οδηγοί της ελπίδας, η πρώτη νεκρή. Ρε Βούλα, σταμάτα. Λοιπόν, επειδή πρέπει να φύγω, θα το λήξουμε εδώ το θέμα, εντάξει, γιατί δεν θα βγάλουμε άκρη. Βρήκα κι εγώ άνθρωπο να μιλήσω για επανάσταση. Παλής ξεκίνημα, νέοι αγώνες. Γιατί πρέπει να φύγει? Πού πάει? Άμα σου ξανακάνω εγώ έκπληξη να με φτύσεις. Τσιτζιδώθηκα, τ' άκουσα κι από πάνω. Οι εκπλήξεις θέλουν οργάνωση. Δεν άιντα το πετάξαμε όλα έξω και όποια διαχειρίστρια πάρει ο Χάρης. Πού να ξέρω εγώ ότι θα έχεις παρέα? Να θυμώσουν πλήρως στα κοινόχρηστα τότε. Ωχ, Βάσο, πολλά νεύρα έχεις, Άντε να τα βγάλεις στα βάρη, μπας και ησυχάσω. Τι πράγμα? Θα πάμε γυμναστήριο. Τώρα. Όχι, μεθαύριο.
Δεν είπαμε ότι θα έρθεις μαζί μου στο γυμναστήριο έστω για μια φορά? Εντάξει, μωρέ, πάμε αύριο. Όχι, η αναβολή είναι η πρώτη παγίδα σου ξεκινάει γυμναστήριο. Άμα αρχίσουμε από τώρα έτσι πάει, χαθήκαμε. Έλα ρε Χαρούνι, μα χαράξει εδώ πέρα στον καναπέ μου. Βλέπω τηλεόραση. Δεν θέλω ρε αγάπη μου τώρα να σηκώνομαι και να ξεπατώνομαι στις ασκήσεις. Έτσι λένε όλοι και μόλις πάνε εκεί τους περνάει. Δεν θέλω να μου περάσει. Θέλω να έρθεις εδώ. Ή μάλλον θέλω να πας να ψήσεις πρώτα 2 καφεδάκια. Σιγά μας πίσω και παϊδάκια. Έλα παιδάκι μου, βάλει μια φόρμα και πάμε να φύγουμε. Τι φόρμα, μωρέ, θα σκάσω με φόρμα. Βάλει μια κελεμπία, ένα σωσάκι κάτι. Τελείωνε, έλα. Τελείωνε. Και σβέλτα. Πάρει κουράστηκα. Έλα. Τι γίνεται, κοιμάσαι, η τύχη σου δουλεύει? Τι κερδίσαμε? Πες μου ότι δεν είδες την κλήρωση τώρα. Όχι, δεν την είδα. Είχα ξαπλώσει λίγο να ισιώσω γιατί κουράστηκα. Κάνα πολλές δουλειές σήμερα. Το δικό σου το έδωσε στο λαχείο? Ναι, το είδα, αλλά τίποτα. Βέβαια, το αξιοπερίεργο είναι πως τα νούμερα που είδα στον ύπνο μου βγήκανε, αλλά με άλλη σειρά. Πω, μη μου λες τέτοια, μη μου λες τέτοια. Τι λέει 5-3-4-4-9. Και ποιο νούμερο βγήκε? Γράψε από πίσω. Νάτα. 4-5-9-5-3. 4-5-9-5-3. Ηλία, εμένα μου λέει κάτι αυτό τώρα. Κάτι μου λέει εμένα αυτό τώρα. Νομίζω ότι είναι τα νούμερα του λαχείου μου αυτά. Γιατί θυμάσαι τον αριθμό απ' έξω? Δεν το θυμάμαι, αλλά είμαι και από τον ύπνο θολωμένη τώρα. Αλλά νομίζω είναι αυτά τα νούμερα που είδες, αυτά έπαιξα. Πάντως σίγουρα ξεκίναγε από 4 και τελείωνε σε 3. Όχι, Παναγιά μου! Ωραία, τι κάθεσαι, φέρτο ρε Μαρίνα! Φέρτο ρε Μαρίνα! Λες να κερδίσαμε, Ηλία! Φέρτο ρε Μαρίνα! Πού είναι η ρόμπα μου ηρός? Ηλία, πού είναι η ρόμπα μου ηρός? Συγγνώμη, εμένα ρωτάς, εκεί το έχεις βάλει? Εδώ το έβαλα για να μην το βρεις. Γούστο. Τι γούστο? Έλα, πες μου ότι έπλυνες τη ρόμπα με το λαχείο μέσα. Όχι εγώ, αλλά η Αντριάννα. Όχι, Παναγία μου, εγώ δεν της είπα να βάλει πλυντήριο. Γιατί κάνει του κεφαλιού της αυτό το κορίτσι πάντα? Συγγνώμη, εδώ δεν ήσουνα, δεν είδες τι έκανε? Εντάξει ρε Λία, πετάχτηκα για λίγο στο κομμωτήριο. Πετάχτηκες για λίγο στο κομμωτήριο, κατά τα άλλα σκοτώθηκες στη δουλειά εδώ μέσα. Δεν είναι αυτό το θέμα μας τώρα και βέβαια σκοτώθηκα στη δουλειά. Και επειδή σκοτώθηκα στη δουλειά, ίδρωσα και χαλάσαν τα μαλλιά μου. Και έπρεπε να πάω να τα φρεσκάρω. Μπράβο! Και το μεταξύ η Αντριάννα έπλυνε το λαχείο. Ελπίζω να το έβαλε στα ευαίσθητα. Δεν ξέρω που το έβαλε. Εσύ φταίς. Εγώ φταίω. Ναι. Εγώ φταίω. Ναι. Εσύ πήγες και καταχώνιασες το λαχείο μέσα στη ρόμπα. Εγώ φταίω. Εσύ φταίς, Ηλία, γιατί άμα δεν με είχες τσατίσει, δεν θα χρειαζόταν να ψάχνω να το κρύβω από εδώ και από εκεί. Μαρίνα, άσε τους παραλογισμούς και κοίτα να βρεις τη ρόμπα, γιατί το λαχείο μπορεί να μην έχει πάθει τίποτα. Λέγε που είναι έξω στα πλωμένα. Δεν είδα απλωμένα έξω. Τι τα έκανε ρε παιδάκι μου, στεγνώσαν και τα μάζεψε. Αμάν αυτό το κορίτσι, πού τα έχει βάλει, τα σιδέρωσε, τι έκανε? Συγγνώμη, πόση ώρα είπαμε ότι έλειψες? Δεν είναι αυτό το θέμα, μας είπαμε ρε Ηλία. Να τη ρόπα μου ηρός, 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 να τη ρόπα μου ηρός. Δεν είναι. Διαλύθηκε. Άρε Αντριάννα, ωραία Αντριάννα. Κεφαλιού της αυτό το κορίτσι να μην της καμία εμπιστοσύνη με τίποτα. Μέχρι εδώ είμαι, Ηλία. Μέχρι εδώ. Ειλικρινά σου μιλάω ότι άμα την πιάσω στα χέρια μου δεν ξέρω τι θα γίνει. Να την καταφωνεί, να την καταόρια. Τι έχει να γίνει τώρα, τι έχει να γίνει τώρα. Να σου πω εσένα. Ποιος σου είπε? Τι ξέχασα να μου πεις? Το βρήκες? Ναι, και πού το βάλες? Αχ, να σε καλά. Σε ευχαριστώ, Αντριάννα μου. Σε ευχαριστώ, αγάπη μου. Να σε καλά, κορίτσι μου. Όχι, δεν ήθελα να σε ρωτήσω τίποτα. Νόμιζα ότι ήταν μια φίλη μου. Ναι, κοίτα να δεις. Ναι. Έλα, Σαβίνα, τα λέμε. Γεια. Πες μου ότι έψαξε τις τσέπες πριν πλύνει τη ρόμπα. Τις έψαξε. Βρήκε το λαχείο και το έβαλε στο σιρτάρι του κομμώδι. Να το, Ηλία. Να το λαχείο. Να το λαχείο. Είναι χρυσό κορίτσι, Αντριάννα. Και μην τολμήσεις να ξαναπείς κακιά κουβέντα για αυτήν. Ναι, σκέφτηκα μήπως ήρθα από εσάς, βρε Λεωνίδα μου. Όχι, κλειστό είναι. Μάλλον, θα αποστημάται και ποτέ να το φορτίσει. Τέλος πάντων. Χτυπάει τώρα τηλέφωνο ο πεθερός σου, Θανέλα μου, γεια σου.
τέτοια ώρα. Εσύ είσαι ρε Μέρη. Ναι, τον έχω χάσει. Μου έχει κλειστό και το κινητό. Έχω αρχίσει και ανησυχώ πολύ. Ναι, πήρα στο καφενείο, δεν είναι. Τα νοσοκομεία! Μη μου βάζεις ιδέες τώρα. Αστεία το πες. Ναι, τι να σου πω, πέθανα από τα γέλια ρε Μέρη. Άστε με στη σκοτούρα μου τώρα. Θα τα πούμε αργότερα. Δεν με φτάνει η αναστάτωσή μου, έχω και τη μερούλα να μου κάνει αστιάκια. Πού είστε βρε Μινά? Αγάπη μου, είχες δίκιο. Πόσο δίκιο είχες. Ναι. Το θέμα είναι να ξεκινήσεις. Όσο και αν βαριέσαι, μόλις πατήσεις το πόδι στο γυμναστήριο, τσάπ σου φεύγει αμέσως. Ναι. Μόλις ξεκινήσεις τις ασκήσεις, σου φεύγει και η βαρεμάρα και όλα. Είναι οι ενδορφίνες, μου το είπα στο Σταμάτης. Αυτό σου έλεγε ο Σταμάτης τόση ώρα. Ναι, μου το εξήγησε αναλυτικά. Οι ενδορφίνες είναι ορμόνες χαράς. Απελευθερώνονται με την άσκηση και είναι και αντιστρες. Αν και ο Μιχάλης μου είπε. Α, σου είπε κιόλας ο Μιχάλης, γιατί εγώ νόμιζα ότι το μόνο που έκανε είναι να κοιτάζει στο σάκι σου. Πάρα πολύ καλή ιδέα το σορτσάκι, αγάπη μου. Δηλαδή, σοβαρά θα είχα βγάλει την μπέμπελη στο διάδρομο με τη φόρμα. Ευτυχώς στο διπλανό διάδρομο με τον Οδωμάς και μου λέγε κάτι ιστορίες για το γυμναστήριο. Ακού να δεις. Δεν θέλω να ακούσω, Βάσο! Δεν θέλω να ακούσω τίποτα! Αγάπη μου, γιατί είσαι έτσι? Μήπως δεν έκανες αρκετή ώρα ποδήλατο και δεν απελευθερώθηκαν αρκετές ενδορφίνες? Γενικώς νομίζω ότι δεν γυμνάστηκες αρκετά. Πρόλαβα, Βάσο, που με το που μπήκαμε μέσα μαζευτήκαν όλοι του μπανιασμένοι γύρω σου τα μελίσια. Ήμουν καινούργια και ήθελα να μου δείξουν τα όργανα. Και σε έπιασε η φιλομάθεια για τα ξένα όργανα. Αντί να κάνω γυμναστική, καθόμουν καραούλα, μη συμπλησιάσει κανείς. Γι' αυτό δεν σου μίλησε κανένας δρεχάρης, είναι πάρα πολύ μουτρωμένος, καμία ενδορφίνη πουθενά. Και εσύ αντί να πιάσει το νόημα, καθόσουν και χαχάνιζε με τον καθένα. Μου έλεγαν τόσο ωραίες ιστορίες τα παιδιά. Ο Παναγιώτης έχει τερματίσει μαραθώνιο και όπως περνούσε από το Πικέρμι. Δεν θέλω να ακούσω, παιδί μου, ούτε για τον Παναγιώτη, ούτε για τον Θωμά, ούτε για τον Σταμάτη, ούτε για κανέναν. Εγώ πήγα εκεί πέρα να κάνω γυμναστική ήρεμα και ωραία και καθόμουν να παραφυλάω όλους τους επίδοξους μνηστήρες. Καλέ, ελεύθερα είναι τα παιδιά. Εκτός από τον Θωμά. Ο Θωμάς τώρα είναι στα χωρίσματα με μια καθηγήτρια τη Ζούμπα, αλλά μου. Βάσο! Ότι η Ζούμπα είναι πολύ καλή γυμναστική. Επιτέλους, γιατί μου φωνάζεις, ρε Χάρη! Γιατί μου κάνεις τη χαζή. Ότι τάχα μου μιλάγατε για γυμναστική και ενδορφίνες και ζούμπες και τούμπες και πράσινάλογα. Ρε Χάρη, εσύ δεν μου είπες ότι το γυμναστήριο είναι καλύτερο να έχεις και παρέα. Πολύ κοινωνική μας βγήκες, κυρία Βασούλα. Πάρα πολύ κοινωνική. Έτσι είμαι εγώ. Τέρμα. Κομμένο το γυμναστήριο. Δεν θα ξαναπάς. Αφού μου άρεσε. Ναι, αλλά δεν άρεσε σε μένα. Ή θα γυμνάζομαι ή θα κυνηγάω τον κάθε φουσκωτό που σε χαλβαδιάζει. Θα πηγαίνω μόνη μου. Τι είπες, κυρία μου, θα πηγαίνω μόνη μου. Χωρίς εμένα δεν πας πουθενά. Ρε Χάρη, και πώς θα βγάλω το κορμί μου στην παραλία? Δεν έχεις ανάγκη, μια χαρά κορμάρα είσαι. Και τότε γιατί με σέρνεις στα γυμναστήρια? Γιατί είμαι ηλίθιος. Πού να ξέρω θα πιάνει την κουβέντα με τον καθένα. Δεν θα το ξανακάνω. Έτσι, μπράβο. Πάω να κάνω ένα ντουζάκι και μόλις βγω. Θα ξαναβάλεις αυτό το μαγιό που μ' άρεσε. Θα το ξαναβάλω. Και γυμναστήριο τέλος, Μπορεί να σε τράβηξα με το ζόρι, αλλά δεν θέλω να ξαναπάς. Ούτε εγώ θέλω να ξαναπάω και δεν θα ξαναπάω. Μια πολύ ροκ εβδομάδα ξεκινάει. Μαναράκι μου, μη στεναχωριέσαι. Εσύ τουλάχιστον έπιασες το λίγοντα, εγώ δεν έπιασα τίποτα. Και πρέπει να χαρώ εγώ τώρα. Αφού στο εξήγησα, υπάρχουν απειροελάχιστες πιθανότητες. 5 νούμερα μπορούν να κάνουν χιλιάδες συνδυασμούς μεταξύ τους. Δεν φταίει αυτό, Ηλία. Τι φταίει δηλαδή? Φταίει που δεν πίστεψες εσύ από την αρχή ότι αυτή είναι η τυχερή μας μέρα. Αφού δεν ήταν η τυχερή μας μέρα, τι να κάνω τώρα εγώ? Ήτανε. Αλλά όσο το σκέφτομαι, νομίζω ότι είναι άλλο το πρόβλημά σου. Ποιο είναι το πρόβλημά μου δηλαδή? Είδες στον ύπνο σου 2 εννιάρια και ένα πεντάρι. Και εγώ πήγα και πήρα λαχείο με 2 εννιάρια και ένα πεντάρι. Έτσι. Και τελικά βγήκε 2 πεντάρια και ένα εννιάρι. Αυτό το άλλο πρόβλημα, ναι, έχεις δίκιο. Το ξέρω και σου ζητώ συγγνώμη. Ειλικρινά, το έχω αυτό το πρόβλημα. Ναι, δεν είμαι πολύ καλό medium, συγγνώμη. Δεν λέω αυτό. Λέω ότι πιστεύω ότι είδες τα σωστά τα νούμερα στον ύπνο σου, αλλά δεν κατάφερες να τα θυμηθείς, Ηλία. Και φοβάμαι ότι έχεις αρχίσει να ξεχνάς επικίνδυνα και πρέπει να πάμε να το κοιτάξουμε αυτό. Μήπως να ξεχάσω ότι κάνουμε αυτή την κουβέντα γιατί μπορεί να θυμώσω επικίνδυνα, Μαρίνα? Με μένα. Ωραία. Επιτέλους! Τι επιτέλους? Πού ήσουν βρε Μινά τόσες ώρες? Εκεί που με έστειλες, τι που ήμουν? Και είχες και το κινητό κλειστό. Γιατί πώς έστειλα? Το κινητό, για να δω. Δεν το πήρα χαμπάρι. Έχει τελειώσει και η μπαταρία. Λοιπόν,
Τι λοιπόν? Πού στα κομμάτια ήσουν τόσες ώρες εξαφανισμένος? Αρωτάς και από πάνω, εκεί που δεν έπρεπε να είμαι. Κακώς ακούω. Και τραβολόγησα και τον Πολυχρόνη και τον Νικόλα για να μην πάω μόνος μου. Μινά, τι ακριβώς λες? Ψυχή δεν ήτανε, 3 και ο Κούκος ήμασταν. Εμείς, κάτι πιτσιρίκια εκεί πέρα που πίνανε μπύρες, κάτι κοπελιές που πίνανε καφέδες αυτούς που τους σερβίρουνε σε κουβάδες και καμιά 15 γερόντια που ατένιζαν το άπειρο. Και πού ήταν όλοι αυτοί? Στο Σύνταγμα, στα καφενεία. Μόνο στα καφενεία είχε κόσμο στο δρόμο, κανείς. Να σκεφτείς, ούτε καν την κυκλοφορία δεν είχαν κόψει. Α, δεν είχε κόσμο, Ψυχή σου λέω, τίποτα. Πορείες και κουραφέξαλα, κάθομαι κι εγώ και σ' ακούω, άνθρωπος δεν υπήρχε. Γιατί δεν απλωθήκατε, να φαίνεστε πολύ? Ακοροϊδεύεις κι από πάνω, Εγώ για να σου κάνω το χατήρι πήγα, κυρία μου. Με έχεις δει εμένα να ασχολούμαι με πορείες? Ποτέ. Γιατί αλλιώς θα ήξερες ότι αυτά τα πράγματα σπανίως γίνονται τα απογεύματα. Και αν δεν είχε σήμερα κόσμο, δεν ήταν επειδή απαξίωσαν το συλλαλητήριο. Αλλά το τίμησαν δια της απουσίας τους. Μινά μου, το εκτιμώ πάρα πολύ που πήγες για χατήρι μου. Αλλά επειδή πρέπει να πιάσει και τόπο όλο αυτό, αύριο θα πάμε μαζί. Γιατί η πορεία αύριο είναι, το πρωί, στις 11. Έχεις ετοιμάσει τίποτα να τσιμπήσουμε για βράδυ?